Βρισκόμαστε στο Humboldt University του Βερολίνου, όπου πριν από λίγο τελείωσε η ομιλία του Πρωθυπουργού της Ελλάδας, του Γιώργου Παπανδρέου, με θέμα την κρίση, την Ευρώπη και τις ευκαιρίες που δημιουργεί αυτή. Έχουμε κοντά μας κάποια από τα παιδιά που ήταν στην εκδήλωση αυτή και θα μας πούν λίγο πώς ήταν η εκδήλωση, τι ρόλο παίζανε οι ίδιοι και πώς τους φάνηκε όλο αυτό. Στο email για την αναγγελία της εκδήλωσης υπήρχε μια ομάδα φοιτητών που σκέφτηκε να παρακολουθήσει την ομιλία και επ' αφορμή αυτής να δηλώσει την αντίθεσή του στην πολιτική που ασκεί ο Γιώργος Παπανδρέου. Έγινε μια συνάντηση το Σάββατο το απόγευμα, όπου συναντηθήκαμε 8 άτομα και αποφασίσαμε να αντιδράσουμε με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι αυτή η εκδήλωση, να κρεμάσουμε εξακολούθηση παντού στο Πανεπιστήμιο 3 διαφορετικές αφήσεις και να μοιράζουμε σε όσους θα μπουν στην αίθουσα φυλάδια. Αυτή την αποστολή την ανέλαβαν 2 άτομα και οι υπόλοιποι 6 ανέλαβαν να κρατήσουν ένα βίο από ένα πανό, το οποίο θα το ανοίγανε λίγο μετά την έναρξη της ομιλίας του Γιώργου Παπανδρέου. Φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Προσπαθήσαμε να σηκωθούμε και να τεντώσουμε τα πανό για να φάμε τα συνθήματα. Και πριν προλάβουμε να ανοίξουμε κανονικά τα πανό, δεχτήκαμε επίθεση από άτομα του κόμματος με πολύ βία. Μας τράβηξαν και μας πήραν τα πανό. Από την ασφάλεια επίσης, οι οποίοι πάλι δεν μας αφήσαν να εκφραστούμε και να δείξουμε τα συνθήματα. Και μέσα σε βρισιές, φροξίδια και πολλή βία, όπως ξαναείπα, αναγκαστήκαμε και φύγαμε τελικά από την αίθουσα. Απλώς να σημαίνει ότι είχε ήδη πραγματοποιηθεί μία διαμαρτυρία από μια σειρά άλλων ατόμων τα οποία παρευρίσκονται στην εκδήλωση, με συνθήματα οι οποίοι εκδιώθηκαν βία από την αίθουσα. Και όταν μερικά λεπτά αργότερα εμείς στην περίπτωση ελληνικά σηκωθήκαμε και σιωπηλά να ανοίξουμε αυτά τα 3 πανό, εκδιωθήκαμε πάρα πολύ βία από την αίθουσα. Προφανώς μυστικοί αστυνομικοί, οι οποίοι ήταν στην ίδια την αίθουσα, άρχισαν βία πάνω μας, προσπάθησαν να διώξουν και χωρίς τα πράγματά μας. Και ο Πρωθυπουργός είπε ότι να έρθει κάποιος εκπρόσωπός μας να μιλήσει στο βήμα, πράγμα το οποίο όμως οι ίδιοι αστυνομικοί που ήταν στην τελειωμένη υπηρεσία δεν μας άφησαν να κάνουμε. Και βγήκαμε και μας έλειψαν από την αίθουσα. Το πανό, γιατί δεν μπόρεσα να το τελικά, μ' άρεσαν αμέσως να το αυτό το πανό έγραφε «Increases other opportunity and the development of solar data from 24% auf 20% und als Abschaffung des Arrestetregeln». Το δεύτερο πανό έγραφε... σημαίνει ότι ήθελαμε να αφήσουμε την προσοχή στο γεγονός ότι μειώθηκε η φορολογία του μεγάλου κεφαλαίου από 24% σε 20% και ταυτόχρονα καταργήθηκαν οι συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Και ο τίτλος αυτού του πανό ήταν στα αγγλικά «Equality for Opportunity». Ήταν παγμένο από τον τίτλο της ομιλίας. Το δεύτερο πανό έγραφε Παπανδρέου, αυτή τη στιγμή με την κρίση τώρα παρουσιάζεται ως ο Μεσσίας. Και το τρίτο πανό... Για την ανεργία των νέων. Ναι, επισήμανε την ισομοιότητα στην εκκριτική ανεργία των νέων στις εξεγερμένες αυτή τη στιγμή αραβικές χώρες και στην Ελλάδα και επισήμανε ότι τις εξωτερικές κοινωνικές πραγματικότητες προφανώς θα παραγάγουν και τα ίδια εξαιρετικά αποτελέσματα σε επίπεδο αντίδραση των ανθρώπων που υφίστανται στην αδικία. Να πω ως παρατηρητής ότι όταν ξεκίνησε η πρώτη διαμαρτυρία, η πιο έντονη με τα παιδιά που ξεκίνησαν να φωνάζουν ψεύτης, όταν ο Παπανδρέου στο αυτή του είπε πράγματα που ο καθένας ξέρει ότι ήταν ψέματα, αυτός αμέσως μαζεύτηκε η αστυνομία, μάλλον και ήταν αυτοί που τους μάζεψαν, δεν μπορώ να πω με σιγουριά. Πολλούς καθόμουν ακριβώς στο διάδρομο πίσω από μένα, τους τράβηξαν να τους βγάλουν από την αίθουσα και πολλούς από αυτούς τους άκουγα να μιλάνε ελληνικά, ενώ κάποιοι ήταν Γερμανοί προφανώς.
έφυγαν αυτοί και μετά από αρκετή ώρα ξεκίνησε η δεύτερη διαμαρτυρία των παιδιών που μας περιέγραψαν τώρα, που σήκωσαν απλώς τα πανό χωρίς να διακόψουν τον Παπανδρέου, χωρίς να προσπαθήσουν, χωρίς να κάνουν οποιοδήποτε θόρυβο κλπ. Αλλά αμέσως σηκώθηκαν μέλη του Πασόκ και οι security του Παπανδρέου και τους τράβηξαν έξω. Την ώρα που γινόταν αυτός ο δεύτερος χαμός, εγώ πλησίασα στον Παπανδρέου. Μια πάρα πολύ μικρή απόσταση από αυτόν. Το ρώτησα αν έτσι αντιλαμβάνεται τη δημοκρατία και έχει σημασία ότι μέχρι τότε μιλούσε κυρίως για τη δημοκρατία και πώς την έννοια της δημοκρατίας από τη Χούντα μέχρι σήμερα. Και ότι δεν χρειάζεται να είμαστε δίαιοι. Ναι. Και εγώ ακριβώς το σήμαινα ότι εμείς είχαμε να κάνουμε μια ειρηνική διαμαρτυρία και η βία που βλέπουμε είναι από την πλευρά του. Και εκεί ζήτησα αυτός κάποιον εκπρόσωπο από τα παιδιά να μιλήσουν. Εγώ πήγα πίσω να μεταφέρω αυτό το μήνυμα. Εν τω μεταξύ όμως είχαν απομακρύνει από τα παιδιά με βίαιο τρόπο όλοι αυτοί τα μέλη του Πασόκ και οι αστυνομικές δυνάμεις, ας πούμε, από την αίθουσα. Εγώ κατάφερα να ξανακαθίσω στη θέση μου. Γύρω μου, τα μέλη του Πασόκ που καθίσαν γύρω μου, μου ζητούσαν και εμένα να φύγω με άσχημο τρόπο. Αστυνομικοί και securityάδες με πλησίασαν, τους έβαζα φωτογραφία και αυτοί με απείλησαν ότι θα μου σπάσουν τη μηχανή, θα με χτυπήσουν κλπ. Τελικά έκασα και συνεχίστηκε η εκδήλωση. Πολύ γρήγορα ηρέμησαν τα πράγματα. Με πλησίασαν άνθρωποι της διοργάνωσης. Νόμιζαν ότι εμπλέκομαι και εγώ στη διαμαρτυρία που είχε προηγηθεί και με ρωτήσαν αν θα μπορούσα να μιλήσω εκ μέρους των παιδιών. Εγώ δεν αναλάβα τέτοια ευθύνη και είπα ότι τα παιδιά τα βγάλανε με τη βία έξω. Άνοιξε την πόρτα, βγείτε έξω και θα τους βρείτε εκεί. Πράγματι βγήκαν έξω οι άνθρωποι της διοργάνωσης, έψαξαν κάποιον να μιλήσουν, αλλά είχαν απομακρυνθεί ήδη. Τους είχαν απομακρύνει. Είχαμε πάρει house verbot, λεγόμενο. Σας απαγόρευσαν δηλαδή την είσοδο στο κτίριο. Μας επέτρεψαν να στεκόμαστε μόνο μπροστά στην πόρτα. Ναι. Και ακόμα και να περιμένουμε τους υπόλοιπους που ήταν μέσα, μας το απαγόρεψαν. Ωραία. Οι άνθρωποι της διοργάνωσης ήρθαν και μου είπαν ότι μπορεί όποιος θέλει να ξαναμπεί, αλλά αυτοί μάλλον φύγανε, δεν θέλανε να ξαναμπούν. Έτσι κατάλαβαν, έτσι να μου πούν, δεν έχει σημασία και με ρώτησαν. Τότε με πλησίασε ο πρόεδρος του τμήματος της σχολής, δεν ξέρω ποιος ήταν ο κύριος που μίλησε στην αρχή που παρουσίασε τον Παπανδρέου. Με ρώτησε αν θα μπορούσα να μείνω μέχρι το τέλος και να θέσω κάποιες ερωτήσεις μετά το πέρας της ομιλίας. Εγώ είπα ότι φυσικά για αυτόν τον λόγο βρισκόμουν εκεί, για να κάνω κάποιες ερωτήσεις. Όταν τέλειωσε η ομιλία, όντως με πλησίασαν πάλι, μου δώσαν το μικρόφωνο να κάνω και εγώ την ερώτησή μου. Έγιναν συνολικά 12 ερωτήσεις, αν δεν κάνω λάθος, και η ερώτηση που έθεσα ήταν η εξής. Καταρχήν, δήλωσα ότι η κυβέρνηση, ο τρόπος με τον οποίο ασκεί την εξουσία η κυβέρνηση Παπανδρέου γίνεται όλο και λιγότερο δημοκρατικός. Οι βουλευτές του κόμματός του δεν έχουν το δικαίωμα να ψηφίζουν κατά συνείδηση. Η δικαιοσύνη δεν αγγίζει ποτέ τα μέλη του Πασόκ. Ο Υπουργός Οικονομίας μπορεί να αποφασίζει χωρίς την έγκριση της Βουλής και μετά απλώς να ενημερώνει τη Βουλή κλπ. Η ερώτηση μου λοιπόν, βασισμένη και στο θέμα της ομιλίας του, ήταν αν αυτό είναι το όραμα που έχει ο ίδιος για την Ευρώπη του μέλλοντος. Και συμπλήρωσα, το είπα από την αρχή ότι θα κάνω και ένα σχόλιο μετά, ότι αυτό που μόλις ζήσαμε δεν ήταν καθόλου δημοκρατικό. Μια ομάδα προσπάθησε να αντιδράσει ήρεμα, χωρίς να ασκήσει κανένας είδους βία, αναρτώντας απλώς 3 πανό, και οι άνθρωποι της ασφάλειάς του τους απομάκρυναν αυτήν την ομάδα ασκώντας έντονα βία. Λοιπόν, αν αυτός είναι ο τρόπος που αντιλαμβάνεται ο Παπανδρέου την δημοκρατία, και η τελική μου ερώτηση ήταν αν ήρθε στο Βερολίνο και αν τον ενδιαφέρει να συζητήσει με την νεολαία, να ακούσει τις απόψεις της νέας γενιάς και οπωσδήποτε τις απόψεις της αντιπολίτευσης, ή αν απλώς ήρθε για να εισπράξει τα χειροκροτήματα των μελών του κόμματός του. Η απάντηση του Παπανδρέου έχει 2 σκέλη. Στην αρχή δήλωσε ότι εμάς τους νέους, η νέα γενιά μας θέλει στο πλευρό της πολιτικής, μας θέλει να ασχολούμαστε, να συμμετέχουμε και όχι από μακριά, αποστασιοποιημένους. Ναι. Και στο δεύτερο σκέλος είπε ότι ήταν απαραίτητο στην κατάσταση που φτάσει η Ελλάδα να κάνουμε ένα βήμα πίσω στη δημοκρατία μας για να μπορέσουμε να την πάμε μπροστά και να την κάνουμε απόλυτη. Και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον γιατί ακριβώς αυτά τα λόγια αναφέρθηκε στην αρχή της ομιλίας του. Όταν μιλούσε για τον Παπαδόπουλο και την δικτατορία του 1967, χρησιμοποίησε ακριβώς το ίδιο επιχείρημα που απέδωσε στον Παπαδόπουλο. Για μένα έχει σημασία ότι μάθαμε αμέσως μόλις τελείωσε η εκδήλωση ότι τα ελληνικά μέσα ενημέρωσης μίλησαν για ομάδα αναρχικών, η οποία με βίαιο τρόπο διέκοψε την ομιλία του Παπανδρέου. Εντάξει, δεν θα επεκταθούμε στα μέσα ενημέρωσης, αλλά είναι σημαντικό να πούμε κι εμείς ότι δεν είμαστε ομάδα αναρχικών που με βίαιο τρόπο διέκοψε την ομιλία του.
σημαντικό να δείξουμε ότι υπάρχει μια πλειοψηφία ανθρώπων η οποία δεν συμφωνεί με την πολιτική του. Για μένα δηλαδή αυτό ήταν το στίχημα. Να δείξουμε ότι υπάρχουν άνθρωποι σε όλο τον κόσμο που καταλαβαίνουν πόσο ψεύτης είναι αυτός ο άνθρωπος. Αυτό ήταν το στίχημά μας. Και επειδή θα κάνει πανευρωπαϊκή περιοδία, σκοπός είναι να υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι αντίστοιχα που θα αντιδράσουν σε αυτά που λέει στις υπόλοιπες πόλεις. Και απλώς να επισημανθεί ότι δεν είναι απλώς κάποιες οργανωμένες ομάδες που με φοβερή που οργάνωσαν ένα στρατηγικό σχέδιο, αλλά είναι σημαντικό ότι όλη η νεολαία η οποία βρισκόταν σε εκείνο τον χώρο στην πραγματικότητα εκδιώχθηκε βιαίως από την αίθουσα και ότι οι μόνοι που έμειναν να παρακολουθήσουν την εκδήλωση και στους οποίους επιτράπηκε να μπαίνουν εκεί ήταν οι οπαδοί του Πασόκ. Και αυτό ακριβώς δείχνει ότι δεν πρόκειται για μεμονωμένες αντιδράσεις ακραίων που πάντοτε ήταν πεισμένοι κατά του Πασόκ, αλλά στην πραγματικότητα η ίδια η πολιτική αυτή ριζοσπαστικοποιεί τον κόσμο και παράγει αντιδράσεις από απλούς καθημερινούς ανθρώπους, νέες και νέες, άνεργους και άνεργες που βλέπουν ότι η πολιτική αυτή συγκροτεί μια ταφούλακα για την κοινωνία.